Ήταν καλοκαίρι. Ήμουν τόσο ευτυχισμένη. Σκεφτόμαι συνέχεια. Θέλω να είσαι δικιά μου. Μόνο δικιά μου. Το ίδιο και εκείνος. Κανείς δεν θα σε αγαπήσει όπως εγώ. Κανείς. Δεν έπαιρνε τα μάτια του από πάνω μου. Κάναμε τα πάντα μαζί. Δεν αντέχω να είσαι λεπτό μακριά μου. Μην μ' αφήσεις. Ποτέ. Δεν με άφηνε λεπτό μόνη. Δεν καταλαβαίνω γιατί θες να πας μόνη σου. Νομίζω ότι πας. Και ποιες είναι αυτές οι φίλες σου, δεν τις ξέρω. Λες ψέματα. Δεν μπορούσα να δω κανέναν εκτός από αυτόν. Να μιλήσω σε κανέναν. Μαρία, ποιος είναι? Γνωστό. Θέλω να μας χωρίσουν, δεν το βλέπεις. Τι σκατά έχεις μες στο κεφάλι. Καλά. Κάθε που με πλησίαζε η καρδιά μου πήγαινε να σπάσει. Μαριά, άνοιξε. Άνοιξε μου, σε παρακαλώ. Σου είπα συγγνώμη. Σ' αγαπάω. Άνοιξε, Μαριά! Πάσε, άνοιξε. Έλα! Άνοιξε! Μαριά, άνοιξε μου. Έκανα τα πάντα. Ή έτσι νόμιζα. Για πες το πάλι. Θέλω να χωρίσω. Θα με αφήσει. Λέγε, πες το πάλι, πες το. Θέλω να σε αφήσω! Θέλω να σε αφήσω! Θα σε αφήσω να φύγεις ποτέ. Ποτέ, ακούς! Καταλαβαίνεις. Μην κλαις, εντάξει. Σκάσε, μην κλαις, σκάσε. Σκάσε! Άσε με! Μην κλαις, σκάσε. Άσε με! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Βέβαια! Έλα εδώ, θες να φύγεις. Κάτσε, δεν σ' ακούει κανένας τη φωνάζεις. Τώρα πια δεν έχει σημασία. Σημασία έχει τι θα κάνεις εσύ που ακόμα μπορείς. Για αγάπη, σαν κλαίνε τα πουλιά. Μη μου μιλάς για αγάπη, στην έρμια κρογιαλιά. Κάτι κρυφό το κύμα λέει στη σιγαλιά. Το παίρνουν μες στο δίλη και κλαίνε τα πουλιά. Ερήμη θα απομείνει για πάντα η έξω